Τώρα θα τα ακούσετε για την περιφέρεια. Λοιπόν, καλησπέρα, είστε κουρασμένοι. Εγώ αλλάζω το στυλ. Δεν θα... Μικρόφωνο! Θα πάρω το μικρόφωνο. Αλλά επειδή είμαι της Αμερικάνικης σχολής, να σας καλιά. Αγοράσαμε όταν είχαμε να πούμε Αμερική. Τώρα που παρακάτσουμε να φτιάξουμε δουλειά, δεν υπάρχει σακάκι που κάνω. Δώσε το μηχανικό μικρόφωνο. Ακούγεται. Λοιπόν, λέγομαι Βασίλης Αναπόπουλος, είμαι οικονομολόγος και πληροφορικός, δηλαδή προγραμματιστής Λέμματος Πληροφορικής. Θέλω να ξεκινήσω καταρχήν να σας φτιάξω λίγο τη διάθεση. Δηλαδή, όταν ασχολιόμασταν με το τι θα γίνει με το ωράριο και αν χωράνε οι εισηγήσεις στην Οργανωτική Επιτροπή, λέγαμε και της λέω της κυρίας Παπαγιάννη, βάλουμε την ώρα που θέλω να την διώξω όλους. Το θέμα το οποίο πραγματευόμαστε είναι αυτό. Ξεκαθαρίζω τη στάση μου και δεν θα παραθρονώ, θα σεβαστώ το μεγάλο. Ο σκοπός του συνεδρίου, όπως αναδεικνύθηκα εγώ και ο τίτλος του είναι Εθελοντισμός 2030. Άρα δεν είναι μόνο το να πούμε τι ωραία που τα κάναμε ή τι δεν κάναμε, αλλά πού θέλουμε, πού αναπτυσσόμαστε και να δούμε τον εθελοντισμό να αναπτύσσεται σαν θεσμό, σαν ιδεώδες στην Ελλάδα μέχρι το 2010, τα επόμενα 5 χρόνια, και από εκεί και πέρα πώς αυτό το όραμα θα το κάνουμε πρόγραμμα. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε πολλά οράματα, πολύ ωραία πράγματα, αλλά στον προγραμματισμό και στην υλοποίηση αφήστε το. Λοιπόν, όλα αυτά είναι τεχνολογίες οι οποίες χρησιμοποιούνται. Έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό που είναι ειδικά οι νέοι, γιατί η ομιλία μου είναι πιο πολύ προσανατολισμένη στους νέους. Μπορεί να τη γνωρίζει. Linux, open source, το ένα το άλλο. Αυτά όλα είναι αυτή τη στιγμή οι πυλώνες της παγκόσμιας πληροφορικής. Και είναι όλα όσα βλέπετε, προϊόντα εθελοντών. Είναι προϊόντα κοινοτήτων. Μπορείτε να κάνετε ένα μικρό διάλογο. Όσοι από εσάς εδώ έχετε κινητό Android. Όχι iPhone δηλαδή, οτιδήποτε άλλο εκτός από iPhone. Η μεγάλη πλειοψηφία. Τι από μετά που δεν έχει iPhone. Λοιπόν, το 80% των κινητών παγκοσμίως λειτουργούν σε Android. Το Android, ξέρετε τι είναι? Ανοιχτός κώδικας. Είναι κώδικας, το κινητό σας τρέχει κώδικα που έχει γραφτεί από εθελοντές και προσφέρεται δωρεάν. Ο πυρήνας του είναι ανοιχτός και μπορώ να το πάρω εγώ και να το τροποποιήσω, να το βελτιώσω κτλ. Και αυτό ακριβώς κάνουν όλες οι εταιρείες των επικοινωνιών που πουλάει η Nokia, η Samsung, ο ένας άλλος και βγάζει, παίρνει το βασικό προϊόν που έχει φτιάξει ο εθελοντής, το τροποποιεί λίγο, βάζει και μια μάσκα Nokia, βάζει και μια εφαρμογούλα παραπάνω και στο πακετάρι στη συσκευή που σου πουλάει. Η καρδιά όμως του κινητού σου είναι φτιαγμένη από εθελοντές. Όλοι κάνετε χρήση του ίντερνετ ή σχεδόν όλοι. Αυτό που δεν γνωρίζετε είναι ότι να αντιθέσετε το λάπτοπ σας, το PC σας, το οποίο μπορεί να έχει Windows ή αν έχετε Mac, αν είσαστε λεφτάτες και έχετε Mac τρέχει το iOS, από την ώρα που πατάτε το κουμπί και μπαίνετε στο ίντερνετ, μπαίνετε στον κόσμο του εθελοντισμού. Γιατί το 90% των servers, το 95% του cloud, αυτό που λέμε cloud, το σύννεφο, οι γλώσσες προγραμματισμού, οι βάσεις δεδομένων που όλα τα sites που βλέπετε, θέλετε να διαβάσετε εφημερίδα, στο news, στο πρώτο θέμα. Τα
sites αυτά στις επικοινωνίες παραπληροψηφία της Ευρώπης. Όλα αυτά είναι ελεύθερα λογισμικά. Όλα είναι προϊόντα παραγωγής εθελοντών. Και παρόλο ότι το παγκόσμιο τεχνολογικό δεν θα σας πω για το AI, θα το πω στο τέλος. Το οικοδόμημα της πληροφορικής στηρίζεται κυρίως σε επιλογισμό και όχι στα εμπορικά προγράμματα της Microsoft ή της Apple ή σε κάποιον άλλο. Δυστυχώς, σαν θεσμός ο τεχνολογικός επιλογισμός είναι εντελώς άγνωστος. Και δεν είναι ότι είναι εντελώς άγνωστος στην Ελλάδα. Είναι δυστυχώς παγκοσμίως. Ελάχιστες προσπάθειες έχουν γίνει και δεν έχουν τελεσφορήσει. Πιο πολλοί κατατούν, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, κατατούν να είναι διαφημιστικές μέσα στα δίθεν προγράμματα εταιρικής ευθύνης μεγάλων εταιριών, τραπεζών κτλ. Διοργανώνουν κάποιους αγώνες, σαν Ολυμπιακούς αγώνες, 24 ώρες ή μία-δύο εβδομάδων το πολύ, τα hackathons, στα οποία καλούν επαγγελματίες, στελέχη τους, υπαλλήλους τους κτλ. Και τους δίνουν να γράψουν κώδικα με κοινοφιλή σκοπό, το οποίο τον παρέχουν, τον δίνουν σε εθελοντικές οργανώσεις, σε νοικιό, σε οτιδήποτε. Εγώ όμως δεν θέλω να. Δεν είναι το μοντέλο αυτό που θέλω να προτείνω. Έτσι. Εγώ προτείνω ένα δομημένο μοντέλο το οποίο θα πρέπει να κάνει το όραμα να δημιουργήσει ένα πραγματικό επιχειρησιακό οικοσύστημα. Και θέλω να σκέφτεστε μεγάλα όταν λέτε think big. Τι σημαίνει think big? Νομίζω ότι τώρα με τον πόλεμο και από πέρσι το καλοκαίρι που άρχισαν τα προβλήματα με το Ιράν και τα λοιπά, μπορεί να είχατε ακούσει ότι το Ισραήλ ενεργοποίησε σε δεκάδες μέρη του κόσμου εκρηκτικούς μηχανισμούς που είχαν τοποθετηθεί μέσα σε κάποια κινητά ή οτιδήποτε. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Αυτή η τεχνολογία έχει παραχθεί από εθελοντές. Λοιπόν, το Ισραήλ έχει αυτές τις τεχνολογικές δυνατότητες και τις πολεμικές, επιθετικές και ακτικές δυνατότητες που έχει, διότι έχει καταφέρει να γίνει το τεχνολογικό χάρτη του κόσμου. Δεν γνωρίζετε ότι τα κέντρα ερευνών της Google και της Microsoft έχουν μεταφερθεί στο Ισραήλ, δεν είναι στις πολιτείες. Έτσι, άρα ελέγχουμε τα πάντα, ελέγχουμε μέσω της έντονης, όλοι οι PHP, η γλώσσα που έχουμε όλα μέσα έξω στον κόσμο. Αυτό είναι το κόσμο. Σκεφτείτε τι θα γινόταν αν αύριο το πρωί είχαμε εμείς λεξίματα με κάποια τέτοια δύναμη, πολεμικά. Την επόμενη μέρα σας εγγυώται ότι θα είχαν πέσει όλα τα συστήματα του ελληνικού κράτους. Είναι κακό που το λέω, αλλά κάποια φορά που έκανα τέλος στους μαθητές μου, δεν θα σας πω σε ποια υπηρεσία του κράτους μπήκα και ήταν εξέτρακο τα τέλη. Εντάξει, σκεφτείτε να έχουμε μια δύναμη από χίλιους εθελοντές, οι οποίοι θα είναι υπό την εποπτεία του κράτους και θα ασχολούνται με την εθνική άμυνα. Θα ασχολούνται με το αντιχάκι. Δηλαδή, όταν θα αρχίσουν οι Ρώσοι hackers, οι Πακιστανοί hackers, οι Ισραηλινοί hackers να επιτίθενται στα συστήματα και επιτίθενται στα συστήματα των αυτόσχολων και στα ηλεκτρονικά συστήματα των αεροπλάνων, των αεροσκαφών, να χακάρουν τα αεροσκάφη. Τα F-35 είναι κομμουνίστες, αν δεν έχουν σώμα. Τι άλλο θέλουμε? Το ένα είναι η εθνική άμυνα. Το άλλο που θέλουμε είναι αυτό που λέμε το CIVIC, δηλαδή εφαρμογές για τους πολίτες, εφαρμογές για το αστικό περιβάλλον, εφαρμογές που κάνουν τη ζωή εύκολη. Είναι εφαρμογές οι οποίες πιθανώς ποτέ κανένας ιδιώτης δεν θα πάει να τις φτιάξει, είτε γιατί δεν θα είναι επικερδής, είτε γιατί δεν βρίσκει να ριζώσει, ή γιατί δεν θα βρει δίδους να μπορέσουμε να αγοράσουμε το προϊόν ή την περιφέρεια του κράτους. Και σε αυτό μετά θα
κλείσω με ένα αστείο και μια μικρή εμπειρία. Φανταστείτε ότι το παιδί σας, κάποιον εξημών, τα παιδιά μπαίνουν το πρωί σε ένα λεωφορείο για να πάνε στο σχολείο τους. Είναι λεωφορεία τα οποία πληρώνει η περιφέρεια. Δεν μιλάω αυτή που μετακινούνται με ίδια μέσα. Έτσι, όποια παιδιά μένουν από κάποια απόσταση και πάνε από το σχολείο τους, υποχρεωτικά μεταφέρονται με μέσα τα οποία χρηματοδοτεί η περιφέρεια της από τον προπολογισμό της. Και το budget είναι περίπου 37-38 εκατομμύρια το χρόνο. Σκεφτείτε, το παιδί σας το επιστρέφετε και μπαίνει σε ένα κομματζί, το οποίο σήμερα μπορεί να είναι χ, αύριο μπορεί να είναι ψ, και δεν είναι και σχολικά, είναι κούλμα, μισθωμένα, κάποια πάνε μεταξύ, υπάρχει άτομο που από το υποχώρη φεύγει κάθε μέρα μεταξύ και πληρώνει 120 περιφέρεια για να πηγαίνει στο μουσικό λύκειο στην Κούπολη, υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια πράγματα. Πώς ξέρετε αν το παιδί σας έκανε? Πώς ξέρετε αν το παιδί σας μπήκε στο σχολείο και δεν έκανε αλυτολόγη διαδοσία? Αυτό θα μπορούσαμε να το φτιάξουμε. Δεν και μάλιστα να το φτιάξουμε οι πρώτο γύρισμα και να δούμε την ώρα στην Ελλάδα το 2019. Κάναμε μια έρευνα για αυτά ακριβώς τα θέματα τα εκπαιδευτικά και διαπιστώσαμε αυτή την ανάγκη ότι η περιφέρεια δρομολογεί λεωφορεία κτλ. Και λέμε, όταν είδαμε το κόστος, τρελαθήκαμε. Και λέμε, είναι τόσο μεγάλο το μπάτζετ. Και παίρνω 4 παιδιά, εθελοντές, τελειόφιλους, σχολών πληροφορικής, που είναι τα πανεπιστημίου. Και τους λέω, επειδή ο ένας προς τα υποχρέωση για την κατάφερε του πιστής, σαν εθελοντής. Τους λέω, έχουμε ένα όραμα. Πάμε να φτιάξουμε μια εφαρμογή γρήγορα, να τη στείλουμε στην περιφέρεια, να τους κάνουμε προγραμματισμό και μαζί με αυτό, εσείς θα πάρετε την εμπειρία του πώς μπορείτε να μπείτε σε ένα large scale project, σε ένα ευρεία κλίμακας project, να μπορείτε να συνεργάζεστε και να μπορείτε να κάνετε παράδοση. Διότι είναι λάθος το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Σπουδάζουμε υπολογιστές, πληρώνουμε και τα παιδιά δεν φτάνουν ποτέ στο να ολοκληρώσουν μια εφαρμογή, γράφουν κάτι μικρό, σε την μορφή εργασίας και να περάσουν το μάθημα. Ο εθελοντισμός θα το δώσει αυτή την ευκαιρία. Άκουγα τον φίλο μου, τον Ορέστη προηγουμένως. Τον εθελοντισμό πρέπει να τον βάλουμε από τα σχολεία. Το τι έγινε το κρατάω για το τέλος με αυτή την εφαρμογή. Οπότε γράφτηκε, τι είχε και πού βρίσκεται. Πρέπει να το βάλουμε από τα σχολεία. Πρώτο βήμα, το δημοτικό. Αυτά δεν με ενδιαφέρει, θα τα δείτε γιατί θα σας πω και τώρα. Ξεκινάμε από το δημοτικό. Στο δημοτικό τα παιδιά πρέπει να πάρουν τις βασικές δεξιότητες. Πρέπει να μοιηθούν στον εθελοντισμό, πρέπει και μάλιστα στο τεχνολογικό να κάνουν απλά πραγματάκια τα οποία είναι καλά για την κοινότητα, για τον κόσμο. Μπορούν με απλά εργαλειάκια, με ειδικές εφαρμογές που είναι για παιδιά για την εισαγωγή, να παράξουν κάποια μικρά project, τα οποία θα είναι απλά ότι φυτεύουν το σπόρο του εθελοντισμού στην ψυχούλα τους, τους δημιουργούμε, τους αναλογούμε τη συζήτηση και βγαίνουν. Η πιο πολλή δουλειά αρχίζει και γίνεται στα γυμνάσια και στα λύκεια, στα οποία εκεί πλέον τα παιδιά μπορούν να αρχίσουν να αναπτύσσουν εφαρμογές ΣΥΝΤΕΚ, μια εφαρμογή για το Δήμο. Τι θέλει ο Δήμος? Δηλαδή, έχουμε κανένα βήμα πρώτα για το Δήμα που κάνει. Πόσες έξυπνες διαβάσεις. Με συγχωρείτε κύριε Βαγγέλη, με συγχωρείτε. Πόσες έξυπνες διαβάσεις έχετε στο Δήμο? Τώρα φτιάχνετε. Με τι σοφτούρες φτιάχνετε, πώς θα είναι έξυπνες? Περιφέρεια. Οκ. Το χρηματοδοτεί ή το φτιάχνει? Το software ποιος το φτιάχνει? Η περιφέρεια μου λέει, δεν έχει να ριζώσει. Εταιρεία. Κάποιος άλλο να Λοιπόν, μπορούμε να έχουμε από εθελοντές, παραδείγματα, είχαμε φωτιά στο πέρα. Μπορούμε να έχουμε από εθελοντές software, με στήρες, με τα πάντα, το οποίο αυτόματα θα μπορεί να υλοποιεί, να ενημερώνει και να στέλνει και στο
επιχειρήσεων δηλαδή και πιθανώς το καθόλου. Μπορούμε να έχουμε ένα πολύ πιο ανεπτυγμένο 112. Πολύ πιο ανεπτυγμένο. Το οποίο, εντάξει, και κατά κατάθεση που γίνεται και τον τελευταίο καιρό έχουμε αρχίσει λίγο να το διακομωθούμε. Υπάρχουν σαν το ζωβάνι πολύκουλος που τρώει τα πρόβατα. Σκεφτείτε κάτι άλλο. Όλοι πιθανώς χρησιμοποιείτε το Maps. Χρησιμοποιείτε. Μάλιστα. Το ξέρετε ότι υπάρχει και το OpenStreetMap, το οποίο είναι αντίστοιχο, προϊόν εθελοντικό, ανοιχτού κώδικα, μπορείτε να το βελτιώσετε, αλλά έχει ένα σημαντικό στοιχείο που δεν έχουν τα Google Maps. Μπορείς να πας να το ενημερώσεις για ό,τι θέλεις. Μπορεί να το κάνεις ένα πολυεργαλείο γεωγραφικής πληροφόρησης. Πώς κάνετε τη διάγνωση, κύριε Καλέγη, μπορεί να ακούσατε το έργο, δεν ξέρω πώς είναι, ότι έχει ανοίξει ένας χαρακτήρας, ξέρω πώς θα κάνει, πρέπει να πάνε να το κλείσουν. Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι να στο μεταφέρουν οι πολίτες ή οι υπηρεσίες του Δήμου και ο άλλος είναι επειδή έχουμε μια εφαρμογή στην ΕΑΣΑ, μπορεί ο πολίτης να κάνει μια φωτογραφία, να το στείλει στο σημείο μια εφαρμογή και από εκεί και πέρα οι υπηρεσίες του Δήμου. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ήταν προκαλώδες και αν δεν ήταν στα καμία, αλλά ήταν στη λεωφόρο που είναι για την περιφέρεια. Εντάξει, εκεί ήταν η παθογένεια του ελληνικού κράτους. Δεν είναι παθογένεια. Είναι παθογένεια, γιατί. Ας δώσω και λύση. Γιατί μπορεί. Υπάρχει το 1544. Πάλι κάτι αντίστοιχο. Ως προς την αρμοδιότητα. Δεν είμαστε έτσι, δηλαδή τελείως. Δεν είμαστε. Δεν είμαστε. Αλλά μπορεί αυτόματα. Κοιτάξτε να δείτε, όταν μιλάμε για την κοινωνία των πολιτών, όταν μιλάμε για την κοινωνική δικαιοσύνη, για δημοκρατική σταθερότητα και το βασικότερο για διάρκεια, όταν αυτά τα πράγματα, η εφαρμογή για αυτή από κοινότητες, για το Δήμο, για την κοινότητα, για τον πολίτη, θα μπορεί και να βλέπεις πότε κατεγράφει το πρόβλημα και κοινοποιήθηκε και πόσο καιρό ή τι ιεράρχηση έχει. Εντάξει, διότι θα μπορεί να πει ο κάθε πολίτης να βλέπει την ακούγα και να κάνει like και να λέει δηλαδή στην ουσία ότι αυτή η ακούγα θέλει φτιάξει μοχτές. Πολύ μικρά παραδείγματα είναι, έτσι, στο γεωγραφικό. Πάμε να προχωρήσουμε όμως, συγγνώμη που σε διακόπτω εμείς, σε κάτι τέτοιο το οποίο περιγράφει. Δεν ξέρω τι κάνει. Λοιπόν, στην περιφέρεια. εγώ λέω τι προτείνω. Προχωράμε. Εγώ λέω τι προτείνω, δεν ξέρω τι κάνει. Τι κάνετε, δηλαδή αναφορά προβλημάτων. Αυτό Ναι, λέτε. ναι, και αναφορά και αυτό που λες ψηφιότητα. Πάμε τώρα στο θέμα της εκπαίδευσης. Είπαμε στα δεδομικά, η εκπαίδευση δεν πρέπει να πληρώνει για αυτή τη δουλειά. Η εκπαίδευση πρέπει να είναι δωρεάν και μπορεί να παρέχεται από εθελοντές. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό όσοι ξέρουν να γράφουν 10 κανόνες κώδικα, ανάλογα με το επίπεδο τους, οργανωμένα, να μπορούν να πηγαίνουν σε συνεργασία με τα σχολεία, με την Υπουργείο Παιδείας, με την κυβέρνηση, με την Περιφέρεια, με το Δήμο, να εκτελούνται προγράμματα εκπαίδευσης, θα σας μάθουμε Python, θα σας μάθουμε. Είμαστε, όσο να σημαίνει, είμαστε τεχνολογικά αναλφάβητος λαός. Έτσι, τα προσόντα που ζητάει το δημόσιο για να σε διορίσει είναι να ξέρει το ίδιο. Μόνο τεχνολογικά είμαστε αναλφάβητοι. Εγώ μιλάω για τεχνολογία. Να μας πω οικονομικά, είμαστε πρώτοι. Τεχνολογικά μας αναλφάβητοι. Μοναδικό προσόντα ξέρει το ίδιο να είναι στο δημόσιο. Δεν χρειάζεται να ξέρει το ψήφι. Γιατί δεν πρέπει να ξέρει τη γλώσσα του προγραμματισμού, δεν πρέπει να ξέρει περιβάλλοντα, δεν πρέπει να ξέρει πώς να συνεργαστεί με άλλους ανθρώπους. Το βασικότερο πρέπει να κάνουμε τη συνεργασία. Και τι θα γίνει, πώς θα μαζέψουμε εμείς τα παιδιά με όρεξη όπως το Ρέστι, να καταφέρουμε να μάθουμε, να παράγουμε, να προσφέρουμε θελοντικό έργο. Θέλουμε εκείνη. Είναι κάτι, μισθό, όχι. Μία πρόταση. Εξαιρετική. Να μετράει η εθελοντική υπηρεσία σαν κανονική δημοξάμενη και πρακτική περιοχή που έχουμε υποχρεωτική στα ΔΕΕ ή που έχουμε στα ΔΕΗ. Αυτή τη στιγμή πρέπει να πάει να δουλέψεις υποχρεωτικά σε επιχείρηση. Γιατί να μην
η εθελοντική προσφορά, η δομημένη, οργανωμένη εθελοντική προσφορά στα κριτήρια μας. Δεύτερον, θα πρέπει να υπάρχει διαβάθμιση, δηλαδή credits, και να μαζεύεις credits. Πόσες ώρες βάζεις, δεν είμαστε όλοι στο ίδιο. Κάτι είναι στην πολιτική προστασία, αλλά έχεις βάλει 100 γραμμές κώδικα, έχεις διορθώσει χιλιογραμμές κώδικα, έχεις κάνει κοινό, έχεις συμμετάσχει σε 10 project, έχεις 10 μπάτσες, όπως ακριβώς πρέπει τα χρόνια η λογική και η στρατηγική. Και αυτό το πράγμα να μπαίνει στο βιογραφικό σου επίσημα από το κράτος και να είναι credentials. Δεν θα σας εκπαιδεύσω, θα σας πω κάτι μόνο για τις διαφάνειες. Θα τις βρείτε, θα σας δείξω ότι θα τα βρείτε. Στην Αμερική το νούμερο 1. Σκύλα αυτή τη στιγμή το νούμερο 1. Πάνω ακόμα και από το GRE, GMAT, στα τεστ της αγωγής στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια. Για να μπείτε στα κορυφαία Αμερικάνικα πανεπιστήμια, το νούμερο 1 είναι αν έχεις εθελοντική υπηρεσία. Έτσι. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, δεν δίνει ούτε μόρια για το δημόσιο, ούτε μόρια για την μετάθεση στο στρατό, ούτε κάτι για να μπορέσεις να πας να διεκδικήσεις αξιοπρεπώς μια δουλειά. Στην νεολαία αναφέρομαι, η οποία όμως με αυτά που θα κάνει θα εννοήσει το κοινωνικό σύμβασμα. Γι' αυτό το πράγμα, το πρόγραμμα, υπάρχει ένα άρθρο γύρω σε 60 σελίδες, το οποίο έχω γράψει, θα πάρει και ντόρι ως ακαδημαϊκή τώρα, για να μπορεί να γίνεται ελευθερά σε βιβλιογραφικές αναφορές. Έχει δημοσιευθεί από χθες στο εθελοντής.gr και στο προσωπικό μου site. Στο εθελοντής, επειδή ρωτήσατε, από αύριο μεθαύριο θα έχουν ανέβει όλες οι εισηγήσεις, όλο το υλικό του συνεδρίου. Στο οποίο μας μεταδίδεται live, και αυτό είναι όλη μέρα και πολυμένως εγώ στην κονσόλα, μεταδίδεται live και στο YouTube, άρα θα μπορείτε να το βρείτε. Και από εκεί και πέρα, όσοι είχατε δηλώσει συμμετοχή στο site και τα στοιχεία σας, θα σας έρθει και ένα email επεξηγηματικό για να τα έχετε όλα. Το πλάνο αυτό το οποίο προτείνουμε γράφος και θα πάει σαν μόλις υπέροχα στην κυβέρνηση στην περιφέρεια και σε κάποιους δήμους, μιλάει ότι σε 5 χρόνια μπορούμε να έχουμε περίπου 14.000 εθελοντές. Αν σκεφτείτε ότι έχουμε 5.000 εθελοντές που δουλεύουν 2 ώρες την εβδομάδα. 2 ώρες την εβδομάδα. Για 46 εβδομάδες, 48 εβδομάδες. Ξέρετε πως είναι 480.000 ώρες επιστημονικής εργασίας, υψηλού επίπεδου εργασίας, στην υπηρεσία του κοινωνικού συνόλου. Αν μια εταιρεία έχει 480.000 εργασίας, με 20 ευρώ την ώρα να καταλάβετε, είναι 15. Αν πάμε στην 15 εκατομμύρια, εάν πάμε στα 40 και 50 ευρώ την ώρα,